Hey guys, Χρήστος εδώ. Γεια σας. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα βίντεο με penalty και foul Challenge. στον Κωνσταντίνο. Εγώ θα είμαι τερματοφύλακας. Θα βαρέσουμε 10 σουτ και όποιος βάλει τα περισσότερα είναι ο νικητής του βίντεο. Ωραία. Αρχίζουμε. Παιδιά, πίσω τη γραμμή θα κάνετε. Ποιος αρχίζει πρώτο? Ο Χρήστος, εσύ. Ο Θεοδόσης είναι YouTuber και άμα θέλετε μπείτε στο κανάλι του Θεοδόσης Μαυράκης και κάντε ένα... Βγήκε έξω. Επαναρχόμαστε μέχρι να πάρει την μπάλα. Τώρα κάνει ο Χρήστος. 5 στον καθένα ή 3. 3. Ο Θεοδόσης έχει 2, ο Χρήστος έχει 3. Κάνε σου. Έλα ρε Χρήστο. Κάνε λίγο σου για να φαίνεται. Δεν έχει. Γκολ. Ένα γκολ. Τώρα κάνει ο Θεοδόσης. Μετά θα έχει άλλο 1 και ο Χρήστος 2. Έχει ο Θεοδόσης 1, αν δεν το βάλει ο Χρήστος και μετά το βάλει ο Θεοδόσης ήταν 1-1. Τώρα κλωτσάει. Ψηλό. Έξω. Αυτό ήταν το δεύτερο μου σουτ. Είναι 1-0. Ο Θεοδόσης κάνει το τελευταίο του σουτ. Το πιάσε, το απέκρουσε. Μπράβο! Άμα δεν το βάλω θα λήξει 1-0. Ναι. Άμα... Το τελευταίο. Παιδιά τελικά, στα 5 σου τελικά, ελάτε πάμε. Στα 5. Έξω. Έχετε άλλα 2 σουτ και οι 2 σας. Γκολ. Γκολ. Όχι. Γκολ ήταν. Μετράει. Γκολ είναι, χτύπησε. Το κάρι και γκολ ήταν. 1-1. Ο Θεοδόσης έχει άλλο 1 σουτ. Ο Χρήστος έχει 2. Τώρα ο Χρήστος δεν το βάλε, ήταν ψηλό δοκάρι. Άλλο ένα, γιατί τώρα είναι το τελευταίο του Θεοδόσης. Αν το βάλει ο Θεοδόσης έσκησε το Χρήστο. Αν το βάλει ο Χρήστος και αν το βάλει ο Θεοδόσης και ο Χρήστος είναι ισοπαλία. Γκολ. Ή δοκάρι. Γκολ ήταν. 2-1. 2-1. Έλα. 1-1. Χρήστο. Κέρδισε ο Θεοδόσης. Λοιπόν, κέρδισε ο Θεοδόσης. Αυτό ήταν το live. Γεια σας παιδιά. Γεια σας.